Φίλε, αυτά που θα σου πω είναι για τη δικιά μου. Όπου βρεθεί ξενοκοιτά τρελαίνει τα μυαλά μου. Γι' αυτό ζητώ μια συμβουλή, να με καθοδηγήσεις, γιατί παθαίνω ταραχή κι είμαι για τις ειδήσεις. Είναι γυναίκα κίνδυνος και παίζει και γελάει, και γίνομαι επικίνδυνος μ' άλλους όταν μιλάει. Ακού και εμένα φίλε μου, αυτή θα σε τρελάνει. Ψάχνει αιτία κι αφορμή, με άλλους να στη κάνει. Σπάστης λοιπόν το τζαμπούκα, κάτι στα ίδια κι άλλα πολλά. Να δεις για πότε κόβεται, της την πίσας η πουτανιά. Της την πίσας η πουτανιά. Σήμερα κιόλας φίλε μου, ό,τι μου πεις θα κάνω. Αν όμως με αντιληφθεί, πρέπει να αλλάξω πλάνο. Θα ακούσω αυτή τη συμβουλή, μα αν φύγει από μένα, ποιος με μαζεύει ύστερα, που θα με στα χαμένα. Είναι γυναίκα κίνδυνος και τα χαρτιά της κρύβει. Φοβάμαι μη μ' αντιληφθεί, κι αντί να έρθει φύγει. Άκου και εμένα τον παππού, στο δίνω και γραμμένο. Αυτή θα τρέχει πίσω σου, είναι δοκιμασμένο. Σπάστης λοιπόν το τζαμπούκα, κάτι στα ίδια κι άλλα πολλά. Να δεις για πότε κόβεται, της την πίσας η πουτανιά. Της την πίσας η πουτανιά. Έχεις τα δίκια σου παππού, μια λύση μόνο υπάρχει. Γι' αυτό θα συμβουλεύομαι πάντα το πλανητάρχη. Μόνο ο φίλος Νίκο μου αναλαμβάνει ευθύνη, να πει τι πρέπει να συμβεί και να το κατευθύνει. Oh yeah.